Νέες παραλαβές έφτασαν στο clicknow.com. Είναι κουρευτικές και ξυριστικές μηχανές BGR, τρομερής ποιότητας, κάνουν και για το σπίτι αλλά και για επαγγελματίες. Πάμε να τις δούμε μία-μία. Πρώτο είναι αυτό εδώ το σετάκι. Είναι και για επαγγελματίες όπως είπαμε. Είναι κουρευτική μηχανή με 2000 mAh και διάφορα εξαρτήματα εδώ πέρα. Επόμενο είναι αυτό εδώ το σετ. Έχει διάφορες μέσα. Αυτό είναι δηλαδή λίγο απ' όλα. Κουρευτική, ξυριστική, trimmer. Εδώ βλέπουμε και όλα τα εξαρτήματα που έχει μέσα. Αυτό εδώ είναι κουρευτική μηχανή με LCD οθόνη. Πάλι με όλα τα εξαρτήματά του. Αυτό εδώ είναι μια ξυριστική μηχανή. Πάλι με οθονίτσα. Αυτό εδώ, κουρευτική μηχανή. Είναι σε χρυσό και σε μπλε. Σε δύο χρώματα. Και πάλι με εξαρτήματα, κλίψη για τα μαλλιά και διάφορα. Αυτό εδώ είναι επίσης μια ξυριστική μηχανή. Η οποία είναι και διάβροχη. Βγαίνεις από το μπάνιο, ψυρίζεσαι, έτοιμος. Πάμε στην επόμενη κουρευτική μηχανή μας. Επίσης πολύ δυνατή και με ωραίο design. Διπλό χρώμα. Και τελευταίο είναι αυτό εδώ το trimmer. Το οποίο έχει και αυτό βάση για να στηρίζεται. Όλα αυτά φυσικά θα τα βρεις στο clicknow.com